Να πούμε και καλημέρα στον κόσμο. Ναι, καλή χρονιά. Καλή χρονιά να έχουμε και πάμε να το κάνουμε και στο Facebook μας. Τι θα πούμε σήμερα, Αλίκη, για προτίμασε λίγο κόσμο. Θα μιλήσουμε για το καινούργια χρονιά, για τα όμορφα και ενδιαφέροντα προϊόντα που μας έχει βγάλει η εταιρεία, για τις καταπληκτικές προσφορές που υπάρχουν και είναι στη διάθεσή μας και έχουν να κάνουν αποκλειστικά με τη φροντίδα που χρειάζεται ο οργανισμός μας αυτή την περίοδο, μετά από όλο αυτό το γιορτομάνι και την απόλυτη κρεπάλη, τη γαστρονομική. Ναι. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή τα προϊόντα που υπάρχουν στον κατάλογο αυτό το καινούριο και το νέο προϊόν που ήρθε είναι για αυτήν ακριβώς την περίοδο. Ό,τι πρέπει. Οπότε θα δούμε το Eller World, το περιοδικό, και θα ξεκινήσουμε τη χρονιά όμορφα. Οκ, αφού το λες εσύ, θα ξεκινήσουμε όμορφα. Σημαίνει ότι θα ξεκινήσουμε όμορφα. Στο Facebook, αν είμαστε live, θα μας πεις. Γιατί... Ναι. Όντως, είμαστε live αυτή τη στιγμή στο Facebook. Όλα καλά. Όλα καλά. Καλημέρα και Facebook. Καλημέρα Facebook. Αργήσαμε 2 μέρες, αλλά έτσι γίνεται. Θα σου πω γιατί. Θα σου πω γιατί αργήσαμε, Αλίκη μου. Για πες. Λοιπόν, αργήσαμε. Ο λόγος που τα αργήσαμε, άμα θα σου πω θα γελάσεις, δεν έχω πει. Είναι για να μην μας βρίζει ο κόσμος. Θα μας πει αφήστε να φάμε 2 μέρες και μετά πέστε ό,τι θέλετε. Γιατί είναι, εντάξει, 31, αλλά και πρώτη και 2 πάλι είναι ό,τι έμεινε από 31, πρέπει να φάμε. Εννοείται. Είναι λίγοι που δεν μπορούν, δηλαδή, μου ήρθε πιστέ, μία του μηνός έφαγα και μετά 2 σταματάω. Δηλαδή δεν γίνεται έτσι τόσο πολύ απότομα, γιατί υπάρχουν πράγματα σπίτι, δεν έχουμε προλάβει να τελειώσουμε. Λοιπόν, καλημέρα, καλή χρονιά. Καλημέρα, καλή χρονιά. Κάνουμε ποδαρικό με την Αλίκη για τη χρονιά, αλλά με πάρα πολύ δυνατό LR Word. Πράγματι. Άρα, μιλάμε Αλίκη εχθές, τώρα θα πω ότι μια φίλη μου λέει έλα να φάμε να τελειώσει, γιατί ξεκινάω δίαιτα Δευτέρα. Καταλήγως πολύ έτσι είμαστε όλοι και ξέρεις, εγώ ήδη είπα χθες δεν θα φάω, θα ξεκινήσω το πρόγραμμα, δεν γίνεται άλλο. Μέχρι το απόγευμα τα πήγα καλά, μετά δεν λύγησα στη θέα των γλυκών που είχαν απομείνει, έφαγα μερικά γλυκά, δεν άντεξα, αλλά είπα δεν πειράζει, ας το πάω σιγά σιγά, να ακολουθήσω τους ρυθμούς μου που θέλει το οργανισμός μου, για να το κρατήσω μετά ωραία και καλά. Φαντάσου τώρα. Εντάξει, εγώ να σου πω κάτι. Δεν μπορώ να πω ότι έφαγα πολύ. Αυτό δεν μπορώ να πω. Όχι, δεν ήθελα να φάω βασικά. Είναι λόγω του πονούσε δόντι μου. Αναγκαστική δίαιτα έκανες. Αναγκαστική δίαιτα έκανα βασικά. Και από τη μια λέω ευτυχώς, γιατί μόλις άμα θα δεις γύρω-γύρω παντού γλυκό, παντού πράγματα, θα λέω οκ. Δεν θα υπήρχε. Για πρώτη φορά, Λίκη, στα 45 μου, εγώ είδα στο τραπέζι να μείνουν φρούτα, γλυκά, γενικά. Για πρώτη φορά. Πάντα είχα απορία πώς είναι δυνατόν μένουν στα τραπέζια των ανθρώπων που πάω στα σπίτια τους αυτά όλα. Λοιπόν, έχω τους καλεσμένους στο Facebook. Ναταλία, ντόμπρε ούτρα, σπράσνικα. Αυτή είναι φίλη μου από την Σιβηρία. Огромное спасибо, что ты нашла время и смотришь на нас. Ανδρέα, καλημέρα. Ανδρέας λέει καλημέρα. Καλή χρονιά. Καλημέρα. Έναν άλλος Ανδρέας που το φίλος μου είναι. Λοιπόν, και η ξαδέλφη μου από την Γερμανία παρακολουθεί, η Ηλώνα. Χαιρόμαστε γι' αυτό. Που λες, δηλαδή δεν μπορούσε η εταιρεία να βγάλει κατάλληλη στιγμή, κατάλληλο πράγματα. Καλά, αυτό είναι στάνταρ. Και ειδικά αυτό που είναι στο εξώφυλλο απ' έξω, απλά δεν το έχω παραλάβει ακόμα, γιατί λόγω των ημερών είναι αρκετές καθυστερήσεις και πρέπει να είναι ένα από τα ωραιότερα πράγματα που έχουν βγει ποτέ. Δεν ξέρω σε ποιον αρέσει η σοκολάτα. Εμένα είμαι σοκολατομανής. Είχαμε μέχρι τώρα το λάτε μακιάτο, τώρα έρχεται και αυτό. Πάμε να συνεχίσουμε, να ξεκινήσουμε. Ναι, πάμε.
Αυτό που μου άρεσε εμένα, θα το πεις και εσύ, είναι στα αριστερά, που λέει και Ναι, την διατροφή ακριβώς η κυρία Βλαχογιάννη. ακριβώς. Το πρόγραμμα Body Mission είναι ένα πρόγραμμα ισορροπημένο, ιδανικό για αυτούς που έχουν κάνει τόσο αυτό το διάστημα κάποιες ακρότητες, είτε λόγω των Χριστουγέννων, είτε σε συνδυασμό με το lockdown που έχουμε φάει λίγο παραπάνω και χρειάζεται να απαλλαγούμε από κάποια κιλά. Είναι το καλύτερο πρόγραμμα για να ξεκινήσει κανείς τη ρύθμιση βάρους του, γιατί είναι εύκολο, δεν απαιτεί ειδικές μαγειρικές και ειδικά πράγματα. Μπορεί κάποιος να τρώει πολύ απλά το φαγητό που υπάρχει στο σπίτι, μια κανονική μερίδα, όποιο και να είναι αυτό, σαν ένα γεύμα της ημέρας, και μπορεί να αντικαθιστά απλά το πρωινό και το βραδινό ή οποιαδήποτε δύο γεύματα της ημέρας με ένα από τα γεύματα τα Figo Active του Body Mission. Έχει καταπληκτικούς σύμμαχους στο ενδιάμεσο, που θα τους δούμε και παρακάτω, προϊόντα τα οποία βοηθούν τον οργανισμό να χάσει βάρος, όπως είναι τα ProBalance, όπως είναι το τσάι, όπως είναι το Fiber Boost, που είναι προϊόντα τα οποία βοηθούν πάρα πολύ σε αυτή την προσπάθεια. Και πέρα από αυτό, η κυρία Βλαχογιάννη, διατροφολόγος και υπεύθυνη των προϊόντων υγείας της ΕΛΕΡ, η δόκτωρ Ιωάννα Βλαχογιάννη, έχει φτιάξει ένα σκελετό πάνω στον οποίο κάποιος μπορεί να πατήσει και να προσαρμόσει τις δικές του ανάγκες στο πρόγραμμα. Εάν κάποιος θέλει απλά να χάσει τα 5, 7, άντε 10 κιλά που μπορεί να έχει πάρει αυτό το διάστημα, είναι ιδανικός αυτός ο μπούσουλας. Εάν κάποιος έχει να χάσει παραπάνω από αυτά τα κιλά, μπορεί να κάνει κάποιες μετατροπές, να προσθέσει κάτι πραγματάκια παραπάνω, ούτως ώστε να μην μπορεί ένας οργανισμός που έχει συνηθίσει να τρώει 2.500 θερμίδες να πάει ξαφνικά στις 800, 1.000, 1.200, πρέπει να κατέβει λίγο σταδιακά. Αυτό όμως είναι ένα κομμάτι το οποίο όποιος θέλει να ασχοληθεί, είτε παρέα με κάποιον που έχει κάποιες γνώσεις παραπάνω, είτε και με τον άνθρωπο που τον καθοδηγεί στη διαδικασία, μπορεί να συνεργαστεί και να βγάλει ένα πάρα πολύ ασφαλές πρόγραμμα για τη δική του περίπτωση. Γιατί δεν είναι κάποια ιδιαίτερη φιλοσοφία και ο καθένας μας ξέρει το σώμα το τι χρειάζεται, για να μπορέσει να το δώσει και τις ανάγκες του. Αυτό. Το πρόγραμμα το Body Mission είναι και σε 30% έκπτωση. Είναι μια τεράστια ευκαιρία αυτή τη στιγμή κάποιος να το ξεκινήσει και να το δοκιμάσει. Να το τονίσουμε εδώ ότι η τιμή που το βλέπουν οι άνθρωποι δεν είναι τιμή συνεργάτη, η τιμή πώλησης είναι. Ναι. Οπότε οι κάποιοι που είναι συνεργάτες ξέρουν πότε παίρνουν. Ναι. Ακριβώς. Από τη στιγμή που κάποιος θα θελήσει να πάρει το πρόγραμμα αυτό, θα ξεκινήσει οπωσδήποτε κατευθείαν με 15% έκπτωση. Και από εκεί και πέρα μιλάει με όποιον συνεργάζεται και του λέει ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος για να αποκτήσει αυτό το πρόγραμμα. Ωραία. Λοιπόν. Τι λες, είστε το καινούριο να μας μείνει ή θα μας φύγει? Θα μας μείνει. Γιατί να μας μείνει, είναι δυνατόν σοκολάτα και να φύγει? Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Γιατί το άλλο που είχαμε ήταν το latte macchiato, που είχε και λίγο την τάση προς τον καφέ. Αυτό είναι κρεμώδη σοκολάτα. Που όχι μόνο αυτό, έχει πολύ μεγάλη περιεκτικότητα σε φυτικές ίνες, από λιναρόσπορο και από φλοιό σπόρων ψήλιουμ. Είναι πάρα πολύ υγιεινά αυτά και τα δύο για να υπάρχουν στον οργανισμό μας. Είναι απαραίτητα. Έχει μεγάλη περιεκτικότητα σε πρωτεΐνες, που η πρωτεΐνη κάνει πάρα πολύ καλό στο να υπάρχει σε ποσότητες στον οργανισμό, ειδικά αυτή την περίοδο και με τον κορονοϊό, γιατί ένας οργανισμός ο οποίος έχει επάρκεια πρωτεΐνης, είναι λιγότερο ευάλωτος στον κορονοϊό. Αυτό το ήξερες? Το έμαθα πρόσφατα και το βρήκα πάρα πολύ ενδιαφέρον, γι' αυτό και το μοιράζομαι. Ναι, γιατί ένας οργανισμός που έχει επάρκεια σε πρωτεΐνη, τώρα δεν μας ενδιαφέρει η πηγή στην τελική, απλά το λέω συνολικά σαν πληροφορία, ότι ένας οργανισμός που έχει επάρκεια σε πρωτεΐνη είναι λιγότερο ευάλωτος στις ασθένειες, στις ιώσεις. Τα προϊόντα μας λοιπόν έχουν πολύ μεγάλο ποσοστό πρωτεΐνης. Κάθε μερίδα, δηλαδή ένα γεύμα, είναι ισορροπημένο και έχει πολύ λίγες θερμίδες. Ένα ρόφημα δηλαδή, αν το φτιάξει κανείς με τις οδηγίες, έχει 229 θερμίδες. Σύμφωνα λοιπόν με το χημείο του κράτους, ένα πλήρες γεύμα στον οργανισμό βρίσκεται από τις 224 θερμίδες και πάνω. Αυτά τα γεύματα έχουν και όλα τα συστατικά που χρειάζονται για να δίδουν στον οργανισμό την ενέργεια που χρειάζεται, ούτως ώστε να μην νιώθει καμία εξάντληση. Για μένα τα ροφήματα αυτά είναι εξαιρετικά, όχι μόνο για να τα πίνεις σαν ροφήματα,
Αλλά αν κάνεις διάφορους συνδυασμούς με μπανάνα και με την πρωτεΐνη μας, Κάνεις εσύ παστελικά παγωμένη αυτά. μπανάνα, ακριβώς. Μπορεί να φτιάξει πολύ ωραία smoothies ή μπορεί να φτιάξει επίσης ακόμα μέχρι και παγωτό. Μους παγωτό, πάρα πολύ Μου ωραίο. υποσχέθηκες ότι να φάω, αλλά δεν μου τα είσαι. Θα το φτιάξω, θα σου δείξω ακριβώς για να... Τώρα πού να βρεθούμε, βρε Μόνικα, εσύ στην Κύπρο, εγώ στην Αθήνα. Πιστεύεις ότι τυχαία που έχουν βάλει το αλόε μέσα, το συγκεκριμένο διατροφή που έχουν βγάζει, πιστεύω και εγώ όχι, Αλίκη μου, γιατί πάρα πολλοί άνθρωποι δεν μπορούν να χάσουν βάρος πολύ εύκολα. Και αλόε έρχεται να μας βοηθήσει πάνω σε αυτόν, γιατί κάνει αποτοξίνωση στην ουσία και ανοίγει αγγείες για να μπορούν να μπουν τα ίνες που χρειαζόμαστε ή η τροφή που χρειάζεται σώμα. Ακριβώς. Εκτός από τα συστατικά που έχει η αλόη μέσα, έχει και πολύ τα δικά της. Να πιω και όλα λίγο. Ναι, μπράβο. Έχει πολύ μεγάλη ποσότητα βιταμίνης C που βοηθάει τη λειτουργία του μεταβολισμού και παρέχει τα θετικά συστατικά που βοηθούν το σώμα να αποβάλει τις περιττές ουσίες. Γιατί το σώμα που κάνει διατροφή για να χάσει βάρος πρέπει να αποβάλει σωστά τα περιττά πράγματα από μέσα του. Δηλαδή αυτό που είπες εσύ, να κάνει την αποτοξίνωση. Οι τοξίνες είναι που καθυστερούν τα πράγματα. Και το έχει και σε μία προσφορά, στα 3 μπουκάλια. Έχει και ένα μαλλιά σώμα δώρο, που είναι και αυτό προϊόν αλόης, με πάρα πολύ καλό. Ναι. Η αλόη μας είναι χωρίς αλοΐνη. Και χωρίς ζάχαρη που το βλέπουμε. Ναι, αυτό είναι εννοείται. Αυτό είναι χωρίς ζάχαρη και μάλιστα έχει 98% καθαρό τζέλ αλόης. Τα προϊόντα μας είναι πόσιμο τζέλ, όχι χυμός αλόης. Όταν ένα προϊόν έχει την ένδειξη τζέλ, σημαίνει ότι σύμφωνα με το Χημείο του Κράτους έχει το μεγαλύτερο ποσοστό μέσα είναι από το προϊόν που λέει. Όταν ακούτε να γράφει χυμός πορτοκάλι, ας πούμε, για παράδειγμα, είναι υποχρεωμένο να έχει 20% πορτοκάλι, το υπόλοιπο μπορεί να είναι νερό, μπορεί να είναι κάτι άλλο. Ναι, ναι, Οπότε, αυτό έμαθαμε και εμείς από εδώ, ναι, έχεις δίκιο. Εμείς έμαθαμε από εδώ και μας λένε καλημέρα τα κορίτσια από το Facebook και η Μόνικα από την Λάρνακα, μόνο καλημέρα. Καλημέρα σε όλους. Και η Διάννα, η φίλη μου λέει καλή χρονιά. Και Αναστασία. Αναστασία μου, καλημέρα. Μπορείς να μας παρακολουθήσεις όποτε θέλεις. Είμαστε λέει ότι νόμιζε ότι θα καλέσουμε στο Zoom. Λέει να έρθουν τα παιδιά, φίλες μου για σπίτια καφέ. Μπορείς να δεις όποτε θέλεις. Δεν έχει πρόβλημα, Αναστασία μου. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε το αγαπημένο μου το προϊόν, το ProBalance. Το ProBalance, και εμένα. Γιατί πέρα από το ότι βοηθάει την ενεργοποίηση του μεταβολισμού, πέρα από το ότι είναι από τα βοηθητικά προϊόντα αυτού του προγράμματος και υπάρχει σαν προϊόν μέσα στο κουτί το πακέτο, βοηθάει πάρα πολύ σε κράμπες, βοηθάει στην ισορροπία του. Όταν ο οργανισμός αρχίζει η διατροφή, διαταράσσεται η ισορροπία του. Το ProBalance βοηθάει στο να μείνει σταθερή η ισορροπία του οργανισμού. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό κατά τη διάρκεια της απώλειας βάρους. Επίσης, βοηθάει, επειδή έχει τα αλκαλικά μέταλλα, όταν κάνεις άσκηση και έχεις εφίδρωση, να μην χάνονται από τον οργανισμό τα μέταλλα και τα ιχνοστοιχεία που χρειάζεται. Και έχει φυσικά και πολύ μαγνήσιο, πάρα πολύ καλό προϊόν. Εγώ, μάλιστα, αυτό το σπάω, το λιώνω σε ένα γουδί και το προσθέτω στο πρωί στο νερό μου. Και έχω φτιάχνω 1 λίτρο νερό με 2 μέσα τέτοια σπασμένα και το πίνω όλη την ημέρα αναδιαστήματα και με βοηθάει πάρα πολύ και απορροφάται καλύτερα από τον οργανισμό. Επίσης, θα πούμε αλήθεια ότι μέσα στο διατροφικό υπάρχει ProBalance. Ο λόγος που υπάρχει, όταν περισσότεροι άνθρωποι κάνουν διατροφή γενικά, νιώθουν αδυναμία, νιώθουν ότι δεν σώνουν. ProBalance έρχεται και αντικαταστά αυτό το κομμάτι και βοηθάει πάρα πολύ να μην νιώθει ο άνθρωπος ότι χάνει λίπος, χάνει βάρος, χάνει υγρά. Και αυτό φαίνεται πάρα πολύ, γιατί έχω κάνει την διατροφή της ΕΛΕΡ και δεν νιώθεις ότι κάνεις διατροφή στην ουσία. Και ανά πάσα στιγμή όταν τρως και νιώθεις φούσκωμα στο στομάχι ότι έφαγες περισσότερα, έρχεται ProBalance και σε βοηθάει πάνω σε αυτόν όταν πίνεις μετά το φαΐ, 40 λεπτά ή μισή ώρα, και νιώθεις ότι δεν έχεις φάει τίποτα. Ναι. Είναι πραγματικά πολύ βοηθητικό και επίσης, τι θέλω να πω, ναι, μειώνει και την αίσθηση του να θες γλυκό, Δεν ξέρω πώς το κάνει. Έχω παρατηρήσει όταν πίνω ProBalance συστηματικά. Έχει χρώμιο μέσα. Μάλιστα. Και ειδικά τώρα που έχουμε εθιστεί λιγάκι στα γλυκά παραπάνω, είναι ό,τι πρέπει να το πάρει κάποιος για να μπορέσει να ρυθμίσει αυτό το θέμα. Να σταματήσει το γλυκό, γιατί η ζάχαρη είναι θυσμός και χρειάζεται λίγη βοήθεια για να την κόψεις. Ειδικά οι άνθρωποι που έχουν κλείσει τα γλυκά, θεωρώ ότι είναι ένα προϊόν που θα τους βοηθήσει σημαντικά
στο να ρυθμίσουν αυτό το θέμα. Όντως βοηθάει. Είπαν πάρα πολλοί άνθρωποι που έχουν δοκιμάσει, εμένα προσωπικά η παρέα, μου είπαν αυτό το πράγμα, ότι έχουν μειώσει το γλυκό. Και είναι και ένα προϊόν vegan, και vegan και χωρίς λακτόζη. Οπότε... Μάλιστα θέλω να μοιραστώ εδώ κάτι, Αλίκη. Δεν ξέρω αν σου το είπα. Είχαμε μια παρουσίαση πριν το Χριστούγεννα βασικά και είχε έρθει μια Ρωσίδα από την Ουκρανία βασικά νομίζω και δεν την ήξερα. Ήρθε να κάνει τα νύχια της στην κοπέλα και μόλις είδε το ProBalance, την παίρνει τηλέφωνο στην Ουκρανία, στο Κίεβο και λέει «Μην το στείλετε, έχω βρει». Λέω, μεταξύ δεν είχε μιλήσει η κοπέλα, ούτε καν, δηλαδή εμείς παρουσιάζαμε προϊόντα εκεί. Και λέει, ξέρετε πόσο καιρό περιμένω να μου το στείλουν από το Κίεβο. Λέω, γιατί. Και η κοπέλα μοιράστηκε ότι η μαμά της, μετά που το έχασε το πατέρα της, έχουν πέσει τα μαλλιά της όλα. Αυτή η κοπέλα, δηλαδή είναι πολύ ψαγμένη. Δεν ήταν μια απλά που δεν ήξερε τι προϊόν είναι. Ναι, και λέει, τόσα φάρμακα έστειλα από εδώ, λέει η Μόνικα, τόσα πράγματα έστειλα από την Κύπρο για να μπορεί να βελτιώσει τα μαλλιά της, δεν είχαν έρθει. Και όταν πήγε, λέει, σε έναν γιατρό στην Ουκρανία που έχουν τριχολόγο, νομίζω τριχολόγο μου είπε. Δεν ξέρω αν υπάρχει έτσι γιατρός. Δεν ξέρω αν υπάρχει. Ναι, τριχολόγο μου είπε, ναι. Δερματολόγοι είναι οι οποίοι έχουν εξειδίκευση είναι προφανώς κάποια εξειδίκευση στα τριχολόγος της κεφαλής. Ωραία. Ναι. Και μου λέει η Μόνικα, είπε ότι πιένε βρες το ProBalance της Ελέρ και πιες αφού σον ζεις. Δεν σταματάς, λέει. Ναι, αυτό δεν είναι εθιστικό. Είναι κάτι το οποίο το πίνεις όσο ζεις πραγματικά. Και πραγματικά, μου λέει η Μόνικα, έχουμε λύσει το θέμα. Έχουν βελτιώσει τα μαλλιά της, και η κοπέλα η ίδια έχει θηροειδή και το κοινό. Εντάξει, να μην μπούμε στις λεπτομέρειες, όμως αυτά που έχω μάθει από την κοπέλα που είπε, χωρίς να είναι η ίδια, απλά παραγγείλει προϊόν ProBalance μόνο. Αυτά. Για πάμε εδώ. Καλημέρα, Vivian. Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα. Πες και εσύ λίγο, ναι, εκεί. Ναι. Τώρα πήγε και η Ερμαία μας. Η Ερμαία μου, καλημέρα, καλή χρονιά. Ειρήνη βγήκε, καλημέρα, καλή χρονιά, κορίτσια. Αλίκη μου, στο Fiber Boost θα μιλήσω λίγο εγώ, γιατί εσύ θα μιλήσεις. Ναι, δεν είναι το αγαπημένο σου το προϊόν. Όχι. Δεν είναι από τα... Δεν πειράζει, δεν γίνεται να αγαπάμε όλα τα προϊόντα. Το Fiber Boost έχω ακούσει όμως τα καλύτερα από πάρα πολύ κόσμο, απλά εγώ δεν το. Για πες εσύ. Λοιπόν, το Fiber Boost, πραγματικά έχω τη χαρά και την τιμή στους ανθρώπους που συνεργάζομαι, σαν την Έφη, σαν τη Μελίνα. Έχουν κάνει δηλαδή φοβερή αποτέλεσμα να πω, τζίρος να πω, τι να πω. Έχουν δουλέψει πάρα πολλοί άνθρωποι πάνω τους. Το αποτέλεσμα, ναι. Πάνω τους έχουν δουλέψει. Και έτσι ο κόσμος τους πίστεψε, γιατί τους ήξερα ποιοι είναι, πώς ήταν πριν και μετά. Ένα συγκεκριμένο προϊόν το οποίο εγώ λατρεύω, να ξέρεις, γιατί εγώ κάνω με το Vita Active μέσα λίγο, βάζω ένα κουταλάκι Vita Active μέσα και αλλάζει μια ωραία γεύση γίνεται. Στην ουσία... δεν ξέρω γιατί το λέει αυτό, το Siri μου είναι. Αυτό που θέλω να πω ότι γενικά μου αρέσει και το συγκεκριμένο το που δείχνει από ποιο φτιαγμένο είναι. Στα ελληνικά πώς είναι αυτό, ρε παιδιά? Χαρούπι. Χαρούπι, ναι. Χαρούπι τρώω τα έτσι μόνα τους εγώ. Τα τρέβω. Δηλαδή στην Κύπρο γεμάτο χαρούπι, δεν ξέρω στην Ελλάδα. Εγώ στην Ελλάδα στην Ελλάδα δεν τα έχουμε πολύ. Δεν είναι πολύ διάσημα. Τα ξέρουμε, φυσικά εννοείται. Αλλά εδώ είναι διάσημα περισσότερο όταν είναι από αλεύρι, χαρουπάλευρο που φτιάχνουν φρυγανιές και παξιμαδάκια και τέτοια πράγματα. Αλλά όχι εγώ προσωπικά δεν το έχω δει σε πολλές άλλες μορφές. Χαρουπάλευρο, χαρουπόμελο. Είμαστε Κύπρος γεμάτοι. Και μάλιστα που μιλούσα με διατροφολόγο μια κοπέλα και μου λέει, Μόνικα, στη εξωτερικό μου λέει, είναι δυνατόν να έχετε τόσο χαρούπι εσείς? Ναι. Και Βερόνικα μου έλα λίγο, γιατί είμαι παίρνει σε Ιτζάνη τηλέφωνο. Τι να κάνουμε, αυτά είναι ζωντανά πράγματα. Έτσι είναι. Ναι. Που λες, αυτό που θέλω να πω, ότι το συγκεκριμένο προϊόν, όταν μου είπες ότι δεν πίνεις, να σου στείλω, λέω ότι εντάξει, Αλίκη, μου κάνεις χάρη τώρα. Να σου πω κάτι, γιατί περισσότερος κόσμος δεν ξέρει να φτιάχνει το συγκεκριμένο Fiber Boost. Το Fiber Boost, Αλίκη μου, έχει κόψει εμένα προσωπικά το γλυκό 100%. Δηλαδή, εγώ είμαι λάτρης σοκολάτας. Είμαι λάτρης σοκολάτας και έχω σταματήσει να τρώω σοκολάτα. Και επίσης βοηθάει πάρα πολύ την δυσκολιότητα. Γιατί περισσότερος κόσμος
Εγώ συν μέσα υπήρχε δυσκολιότητα, σοβαρό θέμα. Ωραία. Κατάλαβα. Αλλά βοηθάει πάρα πολύ να χάσεις και λίπος εσωτερικό. Βοηθάει πάρα πολύ να χάσεις, δηλαδή, ειδικά την κοιλιά. Που περισσότεροι κόσμος έχουν θέμα. Να σε μάθω Θα με αναγκάσεις να το ξανααγοράσω για να το ξαναπροσπαθήσω. Έτσι όπως μου τα λες πάλι. Πάλι θα με πείσεις. Ναι. Την άλλη φορά που το είπα και το ναι. Θα σου πω κάτι. Είναι χωρίς να συνδυάσεις με το Vita Active γεύση. Και πολύ ωραία γεύση. Εγώ, ναι. Εμένα μου άρεσε λίγο με το που έβαζα μία κουταλίτσα καφέ στιγμιαίο μέσα στο φτιάξιμο, που γινόταν λίγο πιο στο καφέ, πήγαινε στον καφέ. Δεν το δοκίμασα και θα το δοκιμάσω. Θα προσπαθήσω να βρω να το δοκιμάσω, να του βάλω και κακάο άγγλικο μέσα. Να γίνει λίγο πιο έντονο. Θα δω. Θα το προσπαθήσω. Πάντως, για όλους τους ανθρώπους που θέλουν να μην φάσουν το βράδυ, να αντικαταστήσουν το γεύμα τους με το Fiber Boost και να νιώθουν πιο ελαφρύ το πρωί, είναι το πιο σημαντικό το προϊόν αυτό, για να σου πω την αλήθεια. Σίγουρα, απλά να ξέρουμε ότι αυτό το προϊόν δεν αντικαθιστά γεύμα όμως. Δεν έχει θερμίδες. Όλο αυτό που με το φτιάξει όπως το λέει, είναι τα 2 κουταλάκια που έχει μέσα, είναι 18 θερμίδες όλα και όλα. Μην πάει κανείς επειδή νιώθει ο γεμάτος. Δεν πρέπει να το δει. Μόνο μία φορά την ημέρα είναι, δεν είναι για παραπάνω. Ναι. Και δεν είναι για να αντικαταστήσει ένα ολόκληρο γεύμα κανονικά. Είναι αν έχεις φάει τα υπόλοιπα σου γεύματα και πεινάς παραπάνω, να φας και ένα τέτοιο να σου δημιουργήσει το ότι χόρτασα και ότι έφαγα κάτι. Και κάνει αυτή τη δουλειά. Γιατί οι φυτικές ίνες που έχει μέσα, άμα το πιείς και το φας στο στομάχι, πίνεις και λίγο νερό παραπάνω και αυτοί φουσκώνουν μέσα στο στομάχι και σου δίνουν την αίσθηση ότι είσαι χορτάτος και έχεις ικανοποιήσει και το γλυκό. Αυτό είναι το σημαντικό. Και βλέπω ότι έχει και αυτό την ένδειξη vegan, όπως και το herbal fasting, το τσάι που είναι δίπλα, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ ωραίο τσάι. Αυτό πολύ είναι ένα καταπληκτικό τσάι. Μ' άρεσε που έβαλα το vegan δίπλα για να φαίνεται. Ακριβώς. Είναι πολύ ωραίο τσάι και είναι πραγματικά ένα τσάι που μπορεί να το πιει κανείς άνετα χωρίς γλυκαντικά μέσα. Ναι. Είναι το αγαπημένο μου τσάι βασικά. Πίνω πάρα πολύ αυτό. Έχουμε σπίτι και έχουμε στα επάνω. Δηλαδή, αυτό είναι το αγαπημένο μου τσάι της Ελές. Ναι. Το Might Masters δεν ξέρω, έχει αλλάξει το συσκευασία μόνο. Άλλαξε τη συσκευασία, άλλαξαν τα χρώματα και άλλαξε και κάτι άλλο. Επειδή το παλιό το φακελάκι σκιζόταν λιγάκι δύσκολα, φτιάξαν το φακελάκι έτσι ώστε να σκίζεται λίγο πιο εύκολα, παραμένοντας πάντοτε ασφαλές βέβαια και αδιάβροχο, για να μπορεί ο κόσμος να το χρησιμοποιεί πιο άνετα. Είναι από τα προϊόντα που όσοι το έχουν χρησιμοποιήσει και το έχουν βάλει στη ζωή τους, έχουν σωθεί στην κυριολεξία, γιατί κάνει άμεσα καθαρίζει το μυαλό κατευθείαν, βελτιώνει τη συγκέντρωση και αυξάνει την απόδοση, που σημαίνει ότι ένας μαθητής, ένας φοιτητής πριν από μια εξεταστική ή από ένα συνέδριο, κάποιος που θέλει να είναι συγκεντρωμένος εκεί, άμα το πάρει μισή ώρα πριν, κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά, βοηθάει πολύ περισσότερο από ότι ένας καφές και δίνει ενέργεια, δίνει δύναμη, αυξάνει την αντοχή και την αποδοτικότητα. Επειδή έχει μέσα και βιταμίνες, δεν είναι απλά ένα energy drink κλασικό, ας πούμε. Είναι ένα πλήρες προϊόν, το οποίο έχει μέσα και την κατάλληλη ποσότητα βιταμίνης D που χρειάζεται ο οργανισμός σαν ημερήσια δόση. Δηλαδή κάνει πολύ καλή δουλειά σε πολλά επίπεδα. Επίσης, Αλίκη μου, δεν γίνεται να συνδυάζουμε το καφέ. Δηλαδή, ήρθαμε και να πιούμε από πάνω καφέ. Όχι, εδώ αντικαθιστούμε ένα καφέ, το αντικαθιστούμε με ένα τέτοιο. Είναι πολύ καλό για τους οδηγούς που κυκλοφορούν πολύ και οδηγάνε πολλές ώρες. Πολύ καλό. Αφού τα χάσουμε βάρος, θα θέλουμε την βελτίωση το σώμα. Εντάξει. Ακριβώς, ναι. Αυτό τι σημαίνει? Ότι μας προτιμάσει ότι πρέπει να χάσουμε το βάρος που έφαγαμε στις γιορτές και μετά θα έρθουμε, θα κάνουμε τις κρέμες, ιδανικές κρέμες. Ακριβώς. Για να βελτιώσουμε την κατάλληλη μέρη του σώματος. Ακριβώς. Ωραία. Πρέπει να ομολογήσω ότι εγώ δεν είμαι πάρα πολύ συνεπής σε αυτές τις κρέμες, να το κάνω όπως πρέπει, ό,τι πρέπει, αλλά αυτή την κρέμα, την body cream, την επάνω, τη διορθωτική κρέμα σώματος, μου κάνει μία επιδερμίδα, νιώθεις το δέρμα των ποδιών μυρών, τέλος πάντων, κυρίως εκεί πέρα που τη χρησιμοποιώ, βελούδινο. Δηλαδή, πραγματικά νιώθω ότι κάνει δουλειά. Άσχετα αν δεν τη χρησιμοποιώ όπως πρέπει κάθε μέρα για να δω σοβαρά αποτελέσματα. Βλέπω όμως την επιδερμίδα μου να βελτιώνεται πάρα πολύ, να είναι πάρα πολύ μαλακή και είμαι σίγουρη δηλαδή ότι. Γιατί άλλοι που το κάνουν συστηματικά μου έχουν πει πολύ καλά πράγματα. Εγώ είμαι λίγο αμελής, αλλά τη χρησιμοποιώ σαν κρέμα σώματος. Πάρα πολύ. Τρελαίνομαι για αυτή την κρέμα. Είναι και το tips κάτω το 5 συν 1, ναι. το Elixir.
το οποίο προσωπικά έχω σταματήσει εδώ και 1 μήνα, να σου πω την αλήθεια. Έχω πει 3 πακέτα Ναι. και αυτό και να δεις διαφορά δείχνει όταν πίνεις βασικά. Ναι. Αλλά είναι αυτό που λέμε, δεν πρέπει να πίνουμε ένα μήνα. Όχι. Δεν σώζει η Όχι, είναι για κατάσταση. παραπάνω. Που και στον 1 μήνα εγώ είδα διαφορά πάντως, να ξέρεις. Και στον 1 μήνα, από τον πρώτο μήνα άρχισα να βλέπω τη διαφορά. Επιτέλους, αγαπημένη μου κρέμα βγήκε σε προσφορά. Επιτέλους. Και τι προσφορά τεράστια. Ναι, ξέρεις πόσο καιρό περιμένω αυτή την προσφορά. Μιλάμε. Το προϊόν το συγκεκριμένο έχει 1 χρόνο και να βγει. Μόνο τους εννοώ. Το ξέρω. Και έχω δοκιμάσει, έχω χρησιμοποιήσει αυτό το προϊόν και όποιοι δεν έχουν δοκιμάσει μετά το 40 βασικά, πιστεύω δεν αλλάζουν. Είναι 24 ώρες αυτή η κρέμα. Αυτό ήταν να το πω, ξέρεις ότι γιατί μ' αρέσει, γιατί δεν είναι μέρα νύχτας. Έχεις μια κρέμα και ξενιάζεις, ρε παιδί μου. Και ειδικά με το συνδυάσει κάποιος με το σέρουμ το ίδιο, είναι μαγικό το αποτέλεσμα. Η επιδερμίδα δηλαδή ανανεώνεται εκπληκτικά. Και αν θέλει και κάποιος να έχει θέμα ιδιαίτερα στα μάτια, η κρέμα ματιών της Beauty Diamonds είναι η ιδανική. Γιατί τα προϊόντα τα δικά μας συνεργάζονται μεταξύ τους και επειδή αυτή η σειρά δεν έχει κρέμα και αν κάποιος έχει παραπάνω θέμα με τα μάτια του και θέλει οπωσδήποτε μια κρέμα ματιών, η κρέμα Beauty Diamonds συνδυάζεται άριστα με αυτό το σετ. Άριστα όμως. Να πούμε καλημέρα τον Νικηφόρο που ξύπνησε, τη Βικτόρια που μας παρακολουθεί και την Ειρήνη. Καλημέρα. Καλημέρα σας, καλημέρα. Λοιπόν, και το συγκεκριμένο σετ συμπεριλαμβάνει και αυτά τα 2 προϊόντα επίσης. Που έχω συγκεκριμένα άτομα τα οποία χρησιμοποιούν μόνο αυτά. Αλήθεια. Ακριβώς. Δεν αλλάζουν. Είναι πολύ σημαντικό που τα έβγαλε ένα προσφορά και όχι σαν σετ, που το βγάζει συνήθως σαν σετ. Γιατί έτσι μπορούμε να εξυπηρετήσουμε πολύ περισσότερο κόσμο. Γιατί εγώ, ας πούμε, λατρεύω τα pads, αλλά το στυλό δεν το πολύ χρησιμοποιώ. Ναι. Άμα τα pads όμως είναι τέλεια. Ναι, να σου πω κάτι. Έχει συγκεκριμένες οι κοπέλες που αγοράζουν αυτά τα προϊόντα. Έχει συγκεκριμένη συνεργάτητα τα οποία αυτό το στυλό χρησιμοποιεί με το που τελειώνει ξανά παραγγελεί. Δηλαδή το βλέπει βελτίωση μάλλον πάρα πολύ για να το κάνει. Σίγουρα. Είναι τα προϊόντα τα αγαπημένα, είναι της δικό σου. Μπορείς να πεις μπορείς να πεις ό,τι θέλεις εδώ. Εντάξει, δεν ζω χωρίς αυτά. Είναι στο κομμωδίνο μου δίπλα παρέα. Το MSM κάνει απίστευτη δουλειά στο να σε ανακουφίζει από πόνους στα γόνατα, σε πατούσες που έχουν κουραστεί, σε φλέβες που πονάνε, γενικώς όπου θα έβαζε κανείς πάγο, μπορεί να βάλει MSM και να έχει καταπληκτικό αποτέλεσμα. Επίσης, περάσατε από ένα έπιπλο, κοπανήθηκες και επιτόπου, άμα βάλεις MSM επάνω, ούτε μελανιά δεν θα γίνει. Είναι καταπληκτικό. Χτύπησε το κεφάλι στο ντουλάπι, δεν θα κάνει καρούμπαλο, δεν θα κάνει μελανιά. Είναι τέλειο προϊόν. Μπορεί να κάνει καταπληκτική δουλειά για χέρια τα οποία κουράζονται πολύ. Δεν ήξερα, Φιλινάτα. Ο Γιάννης είχε χτυπήσει πρόσφατα, μπορούσα να το βάλω. Ναι. Έχω χτυπήσει πολύ σε μια γωνία μια φορά, την πρώτη φορά που το δοκίμασα και εκεί εντυπωσιάστηκα, γι' αυτό το ξέρω. Χτύπησα σε μια μεταλλική γωνία και λέω: κάτσε να πάω να βάλω MSM, εδώ στο χέρι κιόλας, επάνω, που είναι πολύ δύσκολο σημείο. Γιατί εκεί πέρα θα φούσκωνε, θα μελάνιζε, θα γινόταν χάλια και θα πονούσε βασικά. Δεν ήταν η εμφάνιση. Και βάζω και συνεχίζω τη δουλειά μου, ξαναβάζω το βράδυ. Και ξύπνησα την άλλη μέρα το πρωί και δεν πίστευα στα μάτια μου. Νόμιζα ότι είχαν δευτεί ότι χτύπησα. Δεν υπήρχε τίποτα. Έπρεπε να ζουπήξω το χέρι μου δυνατά εδώ για να δω ότι κάπου στο βάθος ένιωθα λίγο πόνο. Είναι πραγματικά καταπληκτικό προϊόν το MSM. Και δεν ξέρω, και πατούσες. Πραγματικά κάνει καταπληκτική δουλειά στις πατούσες. Εάν το βράδυ μετά το μπάνιο, μετά από κούραση, έχεις όρεξη να βάλεις μια μικρή ποσότητα και να την τρίψεις στα πόδια σου μέχρι να απορροφηθεί και μετά πας για ύπνο, το πρωί ξυπνάς και νομίζεις ότι όλο το βράδυ κάποιος σου έκανε μασάζ στα πόδια. Ότι έχεις κάνει ρεφλεξολογία. Δηλαδή είναι πραγματικά καταπληκτικό προϊόν. Εγώ το λατρεύω. Και για τα χέρια, που πολύ, ειδικά τα μεταπληκτρολόγια, με το ανθρώπους που έχουν τάση για καρπείο σωλήνα, κουρασμένα χέρια από πολλές δουλειές χειρονακτικές, που αρχίζουν να μαγκώνουν κλειδώσεις. Αυτή πρέπει να είναι η κρέμα χεριών, που πρέπει να τη βάζει κανείς... Το βάζω, στα χέρια βάζω, λέει. Ναι, μετά από πλήσιμο χεριών, κατευθείαν MSM και ξανά και ξανά, και είναι ένα προϊόν που μπορεί να το χρησιμοποιήσει κάποιος όσες φορές την ημέρα θέλει. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Από την άλλη, η Θέρμο, για μένα είναι η καλύτερη θερματική που έχω δοκιμάσει ποτέ μου.
πιασίματα, τραβήγματα, μέσες, κρυώματα. Γιάννη, ακούς, θα σου βάλω το τέτοιο, άλλη και λέει, τερμολοσιόν. Και καταπληκτική για κράμπες. Μόλις νιώσει κάποιος ότι πάει να τον πιάσει κράμπα, γι' αυτό την έχω στο κομμωδίνο μου, γιατί πολλές φορές μου συνέβαινε, πριν παίρνω το ProBalance, μου συνέβαινε τη νύχτα να έχω κράμπες. Να ξυπνάω, πατούσες ή γάμπες πίσω ή στον μπούμπουτι επάνω, πίσω από το γόνατο, σε διάφορα σημεία. Έβαζα κατευθείαν τέτοιο και σε 2 λεπτά είχε μαλακώσει, είχε ενεργήσει και είχε αποτρέψει τον πόνο. Δεν ξέρω, όποιος έχει κράμπες ξέρει τι σημαίνει. Είναι πάρα πολύ ο πόνος και πολύ μεγάλη ενόχληση. Και δεν μπορεί κανείς να σου κάνει και τίποτα. Παρά μόνο αν έχεις την ψυχραιμία εκείνη την ώρα, να ανοίξεις το σωληνάριο και να βάλεις την θερμολόσιο, κάνει πραγματικά καταπληκτική δουλειά. Μόνο που πρέπει προσοχή, όχι επάνω σε φλεβίτιδες, όχι επάνω σε ευριαγγείες. Καμία θερμαντική δεν είναι για αυτή τη δουλειά. Εκεί θέλει μια προσοχή. Ωραία. Θα πούμε και καλημέρα. Το Αστέριο είναι στο μαζί μας. Καλημέρα, Αστέριο μου. Η καλημέρα Σταυρούλα. Καλημέρα. Εδώ λέει Σταυρούλα, συνεργάτητα που είναι η γυμνάστρια μας, είπε ότι συνδυάζει εμεσέ με τερμολοσιόν όταν είναι πιασμένη η μυς της. Ναι. Και χτυπάει μέσα στα 30 λεπτά είναι όλα καλύτερα. Πρώτα εμεσέ, το έχω κάνει. Μπράβο, τέλεια. Το έχω κάνει πολλές φορές το συνδυασμό και εγώ. Ειδικά για τα μυϊκά είναι πολύ καλός συνδυασμός. Η θερμολόσιο κάνει και για προθέρμανση αθλητών. Γενικά, όταν θες να ζεστάνεις τους μύες σου πριν ξεκινήσεις άσκηση, μπορεί να βάλεις θερμολοσιόν. Είναι καταπληκτική. Τέλεια. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Για πάμε να δούμε και αυτά. Είναι τα καθημερινής χρήσης για το πάνια μας. Περισσότερος κόσμος το γνωρίζει αυτό. Αυτά είναι τα νέα προϊόντα μας. Πάλι γνωρίζετε γιατί σας είχαμε πει και η προάλλες. είναι εξαιρετικά. Το στοματικό διάλειμμα είναι πάρα πολύ καλό. Να επιστήσω την προσοχή εδώ πέρα ότι αυτό το κουνάμε κάθε φορά πριν το χρησιμοποιήσουμε. Το λέω γιατί εγώ η ίδια την πάτησα και ξέχασα να το κουνάω. Και όταν τελείωσε, όταν έφτασε στο τέλος, όλο το microsilver ήταν κάτω. Και μετά πήρα ένα καινούριο και το συμπληρώνα και το κούναγα για να μην πάει χαμένο. Γιατί το microsilver είναι ένα σήμη, το οποίο έχει κάποιο βάρος. Μπορεί να είναι νέα τεχνολογία, να το βλέπεις μόνο σαν χρώμα, δεν το βλέπεις σαν σωματίδια στο μάτι, αλλά θέλει το κούνημα που χρειάζεται για να πηγαίνει παντού σε όλο το προϊόν να κάνει τη δουλειά σωστά. Το λέω γιατί είναι πατούσα, μπάτησα. Ωραία. Αυτό, Αλίκη μου, από ό,τι ξέρω, βάζουμε μόνο 5 email για να το ξέρουμε για το κόσμο. Ναι, πολύ λίγο. Δεν συμπληρώνουμε το νερό, έτσι. Όχι. Μόνο 5 ml, μια κουταλιά τη σούπα. Δηλαδή, και το καπάκι να μην έχει, αν έχει ένα κουτάλι στο μπάνιο σου και το γεμίζει μια κουταλιά τη σούπα, είναι αρκετό. Αυτό. Ωραία. Και το αγαπημένο το περισσότερο κόσμο για το ακμί, που παλινίσουν τα πρόσωπα τους και βάζουν την κρέμα, είναι οι περισσότεροι γνωρίζουν, γιατί είναι χρόνια στην Ελλάδα αυτά τα προϊόντα. Οπότε απλά είναι κάποιοι που χρησιμοποιούν να ξέρουν ότι υπάρχει σε προσφορά για να μπορούν να εκμεταλλευτούν την προσφορά. Το face wash χρησιμοποιείται και με πολύ μεγάλη επιτυχία και σε ευαίσθητες περιοχές. Ναι. Για ανθρώπους που έχουν θέματα. Είναι πάρα πολύ καλό γιατί κάνει αντιβακτηριδιακή δράση. Οπότε χρησιμοποιείται άνετα. Και το σαμπούν και την αποσμητικό έχουμε σε προσφορά και αυτό μπορούν να το δουν οι άνθρωποι, γιατί για την πιτηρίδα είναι σαμπούν παραπάνω. Και το αγαπημένο το προϊόν. Καλά. Μίλα τώρα. Λοιπόν, οδοντόπαστα είναι, εδώ και 10 χρόνια χρησιμοποιούμε την οδοντόπαστα. Πιστεύω ότι, τι να σου πω τώρα, υπάρχουν άνθρωποι, η παρέα μου, το οποίοι αγοράζουν 20-20. Φοβούνται μην τυχόν θα λείψει στην εταιρεία. Ωραία. Ναι, είναι πραγματικά απίστευτο αυτό το κρέμα. Ναι, μιλάμε για πολύ δυνατό προσφορά που μας έβαλε η εταιρεία και ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Οπότε δες λίγο τώρα, πολλές φορές ξέρεις τι άκουγα παλιά, τώρα όχι. Αυτοί που χρησιμοποιούν ξέρουν το προϊόν. Πριν να αγοράσω, έλεγα ρε παιδί μου, θα δώσω τώρα τόσα λεφτά για ένα προϊόν, να αγοράσω οδοντόπαστα που είναι 2 ευρώ στην αγορά. Και το πίστεψε με, μια οδοντόπαστα πάει σχεδόν 1 μήνα στο σπίτι μας, γιατί το χρησιμοποιούμε πάρα πολύ λίγο ποσότητα. Δεν είναι μόνο αυτό, Μόνικα. Η οδοντόκρεμα είναι ένα προϊόν το βάζουμε κάθε μέρα στο στόμα μας. Πρέπει να είναι η καλύτερη ποιότητα. Όταν η οδοντόκρεμα έχει 3 ευρώ σε ένα σούπερ μάρκετ, που σημαίνει ότι έχει μέσα διαφήμιση, ράφι, αυτά. Μπορεί να μου πει κάποιος τι ποιότητα έχει αυτό το πράγμα μέσα. Μπράβο. Αυτό. Πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ Αν σημαντικό. πας σε ένα φαρμακείο δεν να πάρεις μια καλή οδοντόκρεμα, δεν θα την πληρώσεις κάτω από 10 ευρώ. Έτσι πάει. Μια καλή οδοντόκρεμα είναι επένδυση για τα στόμα, επένδυση για το δόντιο και για την υγιεινή. Πιο σημαντικό. Στο στόμα τους. Βέβαια. Εμένα το λες.
Το πιο σημαντικό. Εδώ είναι η Βικτόρια, μας μοιράζεται ένα θέμα. Λέει, εμένα ο άντρας μου βάζει θερμολοσιόν πριν πάει για ποδόσφαιρο. Ορίστε. Για προθέρμανση. Προτέρμαση. Ναι. Έκανε και μας ωραίο βίντεο η Βικτόρια, το είδες? Τι ωραίο βίντεο, το είδα καταπληκτικό. Μπράβο, βρε Βικτόρια. Της το γράψα παντού. Είναι τέλειο. Ναι. Καλημέρα Παναγιώτης, καλημέρα. Και πάμε στο τελευταίο, γιατί μας Τελευταίο, το οποίο είναι μόνο για μέχρι αύριο. Πότε είναι, μέχρι 5 του μηνός. 5 του μηνός, μέχρι μεθαύριο. Μέχρι μεθαύριο, ναι. Είναι το κολόστρου, το οποίο περιμέναμε πάρα πολύ να βγει σε προσφορά και μας έβαλε στην κατάλληλη περίοδο. Και πάλι εδώ μιλάμε ότι η τιμή που είναι πάνω δεν είναι για συνεργάτες, για να μην μπερδευτούν συνεργάτες. Οπότε το κολόστρουμ, το οποίο παραπάνω περισσότεροι χρησιμοποιούν, να σου πω την αλήθεια, το compact, αυτό που βγήκε σε προσφορά. Ναι. Ναι, είναι για μένα, εντάξει, έλειψε, γιατί το τελευταίο που ήπια το υγρό που είχα, δηλαδή μπορώ να σου πω στο Δεκέμβρη ήπια 5 υγρό. 5 κουπέλα υγρό. Βέβαια. Ναι, αφού είναι το θέμα σου. Ναι. Είναι μέσωσε όμως, αλήθεια να λέγεται. Είναι ό,τι χρειάζεται για το ανασωπητικό μας αυτή τη στιγμή, είτε παιδιά μας, είτε για μας, είτε οποιοδήποτε που έχει χαμηλή ανασωπητικό σύστημα. Αυτό έρχεται να σώσει την κατάσταση για μένα, προσωπικά. Είναι πραγματικά καταπληκτικό προϊόν. Εμείς εδώ στην οικογένεια, από τότε που ξεκίνησα με την ΕΛΕΡ, κάθε χειμώνα ειδικά, είναι η πρόληψή μας και η κάλυψή μας από ιώσεις και οτιδήποτε και δεν είχαμε ποτέ κανένα πρόβλημα. Ακόμα και η μητέρα μου που είναι μεγάλη γυναίκα και οπωσδήποτε έχουν πολύ μεγαλύτερη ευπάθεια οι μεγάλοι άνθρωποι. 7 χρόνια τώρα δεν έχει αρρωστήσει χειμώνα. Ποτέ, τίποτα. Πάει πάρα πολύ καλά. Τώρα, υπάρχει ένα καταπληκτικό άρθρο που έχει γράψει ο κύριος Ακλαδάς στο blog, να το βάλουμε κάτω στα σχόλια, για να μπορέσει ο κόσμος να διαβάσει γιατί να χρησιμοποιήσει το κολόστρουμ, γιατί αξίζει τον κόπο να μπει το κολόστρουμ στη ζωή του. Είναι πραγματικά ο πιο φυσικός και ο πιο εγγυημένος, ας το πούμε, τρόπος για να προστατεύσει κανείς το νοσοποιητικό του. Κάνει τόσα πολλά πράγματα και βοηθάει σε τόσο πολύ. Έχουμε πάρει λίγο κομμάτι εχθές από τον κύριο Ζήση Αχλαντά και το έχουμε βάλει στο story. Ναι, το έχουμε κλέψει λίγο το μικρό άρθρο. Ναι. Όχι, είναι εκπληκτικό προϊόν και επίσης αυτό θα τελειώσει μεν στις 5, η προσφορά 5 Ιανουαρίου, αλλά πρέπει να πούμε εδώ ότι λογικά θα ακολουθήσουν και άλλες προσφορές. Η εταιρεία μας έχει καλομάθει και μόλις τελειώνει μία προσφορά, βγάζει μία άλλη. Οπότε, να είστε συντονισμένοι όλο το μήνα, γιατί οι προσφορές θα συνεχιστούν σε πολλά πράγματα. Ναι, αυτό βγάζουμε τώρα, ήταν έφτακτο. Χτες μας το ανακοίνωσαν το 2 του μήνα. Είπαμε να σας δείξουμε σήμερα να δείτε. Όμως, για αυτούς που μπορεί να μην χρειάζεστε εσείς οι ίδιοι, αλλά χρειάζονται κάποιοι άνθρωποι να προσφέρετε. Αυτό είναι το σημαντικό. Ακριβώς. Και είναι πραγματικά πολύ καλή η τιμή του. Ναι, εδώ η Αλίκη μου, η παρουσίαση μας έχει τελειώσει. Θα πούμε έναν καλημέρα στον κόσμο. Έχουν μπει πάρα πολλοί οι φίλοι μας στο Facebook. Οπότε, αυτό που θέλω να σου πω και σε ένα ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί μπαίνεις σε κόπο και φτιάχνεις κάθε μήνα το παρουσίαση. Ναι. Είναι χαρά μου, γιατί μοιραζόμαστε με τον κόσμο ωραίες πληροφορίες και θέλω να πιστεύω ότι κάνουμε και καλή παρέα. Ναι, αυτό παρέα, εντάξει, αυτό εννοείται. Εμείς θέλουμε να πούμε στον κόσμο πριν να χαιρετήσουμε ότι μπορείτε να γράψετε τα σχόλια σας για οτιδήποτε που ακούτε αυτό που σας μοιραστήκαμε σήμερα και ίσως μπορούμε να απαντήσουμε σε κάποιες ερωτήσεις που έχετε είτε σχέση να κάνει με τα προϊόντα που είδατε. Ωραία. Πάμε να το χαιρετήσουμε και το recording.